στον γιατρό μας. Πάμε στον γιατρό μας. Είναι ο κύριος Χίλαρης. Είναι γυναικολόγος, διευθυντής της δεύτερης κλινικής γυναικολογικής ογκολογίας του Υγεία. Καλημέρα σας, γιατρέ. Καλημέρα σας. Και έχουμε ένα πολύ σημαντικό θέμα, ο οποίος είναι ο καρκίνος των οθικών. Τεράστιο. Ένα μεγάλο θέμα. Και βεβαίως το πρώτο ερώτημα είναι πόσο συχνός είναι ο καρκίνος αυτός και τι ακριβώς είναι ο καρκίνος της οθήκης. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε. Και για την επιλογή του θέματος, το οποίο δεν είναι δημοφιλές, διότι έχει μια μεγάλη επικινδυνότητα αυτή η μορφή κακοήθειας. Το καλό νέο, εντός εισαγωγικών καλό, είναι ότι δεν είναι τόσο συχνή κακοήθεια. Σκεφτείτε ότι έχει περίπου, πλησιάζει το πολύ τη δεκάδα σαν συχνότητα κακοήθειας. Αλλά είναι η πέμπτη αιτία θανάτου από γυναικολογικούς καρκίνους. Μετά από Η πέμπτη αιτία θανάτου. Άρα και η πρώτη από γυναικολογικό καρκίνο, με συγχωρείτε να το διορθώσω, πίσω από τον καρκίνο του μαστού, του πνεύμονα, του παχιός εντέρου και του παγκρέατος. Άρα μιλάμε για μία νόσο όχι μεν συχνή, αλλά για μία νόσο αρκετά θανατηφόρα. Μάλιστα. Πώς καταλαβαίνουμε ή ποια είναι τα συμπτώματα για να καταλάβουμε ότι υπάρχει πρόβλημα σε μια γυναίκα, γιατρέ? Εδώ είναι η δεύτερη αχίλιος πτέρνα της παθήσεως αυτής, κύριε Ρογκάκο, ότι δεν έχει ένα χαρακτηριστικό σύμπτωμα που μπορεί να καταλάβει μια γυναίκα ώστε να υποψιαστεί αμέσως ότι πρόκειται για αυτό το πράγμα. Είναι μίμος συνήθως παθήσεων του πεπτικού, υπείων ή του ουροποιητικού. Έτσι θα λέγαμε ότι θα μπορεί να έχει μια γυναίκα δυσπεψία, δυσκυλιότητα ή ακόμα και συχνοουρία. Συμπτώματα δηλαδή από το ουροποιητικό, τα οποία μπορεί να τα έχει για μήνες, μπορεί ακόμα και για παραπάνω από μήνες, κοντά και χρόνο, στα οποία δεν έχει δώσει τη δέουσα προσοχή, φυσικά γιατί πιστεύει ότι είναι κάτι απλό που θα περάσει. Μπορεί να το προλάβει, υπάρχει μια διαδικασία για να το προλάβει? Κοιτάξτε, εδώ είναι τώρα το μεγάλο θέμα της συζήτησης. Της πρόληψης. Της πρόληψης. Είναι το σημαντικό θέμα. Όπως έλεγαν και οι αρχαίοι, το προλαμβάνει κάλλιον του συμβουλεύει. Ακριβώς. Η κλασική γυναικολογική καρκίνη, για τους οποίους έχουμε βρει τρόπους πρόληψης, όπως είναι του τραχύλου με το τεστ Παπα-Νικολάου και βασικά η κορονίδα των γυναικολογικών καρκίνων, όπως είναι ο καρκίνος του μαστού με τη μαστογραφία, εδώ πέρα είναι επιτυχία της ιατρικής πραγματική. Στον καρκίνο της οθήκης δυστυχώς είμαστε πίσω, αλλά έχω να σας πω ενθαρρυντικά νέα από μια μελέτη που ολοκληρώθηκε το 2015, τεράστια μελέτη σε 200.000 γυναίκες στο Ηνωμένο Βασίλειο. Την περιμέναμε, να είμαστε ειλικρινείς, λίγα χρόνια νωρίτερα από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν έδωσε τα αποτελέσματα εκείνη η μελέτη. Με μια κουβέντα, για να το καταλάβουν και οι τηλεθεάτριες, ο έλεγχος με το αντιγόνο, το CA125, το οποίο όλοι θα έχετε ακούσει, που καμιά φορά στέλνουμε ίσως εκ του περισσού, χωρίς να υπάρχει λόγος, και ο συνδυασμός αυτού με το υπερηχογράφημα, το γυναικολογικό, μπαίνοντας σε έναν ειδικό αλγόριθμο που δεν είναι της ώρας να τον αναλύσω, σε ένα ειδικό σύστημα που βγάζει τρεις κατηγορίες κινδύνου, χαμηλού που λέμε στη γυναίκα να έρθει σε ένα χρόνο, μεσαίου που της λέμε να έρθει σε τρεις μήνες και υψηλού που της λέμε να έρθει σε έξι εβδομάδες, μπορεί να ξεδιαλέξει, να ξεδιαλύνει, να το πούμε έτσι, τις γυναίκες εκείνες που έχουν πραγματικά κίνδυνο να πάθουν καρκίνο της οθήκης. Πρόοδος όμως, δεν υπάρχει κάποιο είδους πρόοδος, ρε παιδί μου? Υπάρχει, αυτό είναι το ένα σκέλος, το κομμάτι της πρόληψης, ότι μπορούν πραγματικά κάνοντας μια διαδοχική σειρά εξετάσεων να βρουν την νόσο λίγο νωρίτερα, όταν πια δεν θα είναι θανατηφόρος. Και βέβαια υπάρχει αρκετά μεγάλη πρόοδος στην θεραπεία, στην οποία πέραν των κλασικών φαρμακευτικών σκευασμάτων που ξέρουμε, ή να το πούμε απλά της χημειοθεραπείας, υπάρχει πλέον και η ανοσοθεραπεία. Γιάννη, που έχει κάτι, κάτι ήθελε ο κ. Κατσαλάτας. Γιατρέ μου, υπάρχουν πολλοί γονείς που είναι προβληματισμένοι αν πρέπει να κάνουν το εμβόλιο στα κορίτσια όσον αφορά το θέμα της πρόληψης. Γιατί υπάρχουν αντικρώμενες απόφασεις αυτό. Τι έχετε να πείτε, να το κάνουν οι γονείς στα κοριτσάκια αυτό το εμβόλιο το οποίο έχει να κάνει? Εμείς ξέραμε ότι δεν πρέπει, ίσως ακούσαμε. Όχι, είναι πριν ακόμα έρθουν σε επαφή τα κοριτσάκια σε πολύ μικρή ηλικία να κάνουν το εμβόλιο για τον καρκίνο του τραχύλου, νομίζω. Ναι, αυτό αφορά βέβαια στον καρκίνο του τραχύλου, όχι των οθικών, για το οποίο συζητάμε. Αλλά είναι η ερώτησή σας, μπορώ να πω, από τις πιο συχνές ερωτήσεις που μας θέτουν οι ασθενείς μας, γιατί έχουν ανησυχία και για τις ίδιες, αλλά κυρίως για τις κόρες τους. Η απάντηση είναι φυσικά και πρέπει να εμβολιάζονται, και πλέον εμβολιάζονται και τα αγόρια. Απλά αυτό που μπορώ να μου δίνετε ένα βήμα να πω, γιατί υπάρχει μια ανησυχία καμιά φορά υπερβολική. Η αρχική έγκριση που είχε δώσει ο Αμερικανικός Οργανισμός Φαρμάκων και Τροφίμων για το εμβόλιο του καρκίνου τραχύλου είναι από την ηλικία των 9 έως την ηλικία των 26. Μάλιστα. Και δεν είναι υποχρεωτικό μια γυναίκα να μην έχει ολοκληρώσει
σεξουαλικές επαφές για να μπορεί να κάνει το εμβόλιο. Δηλαδή, μπορεί να είναι και πιο μεγάλη και να το κάνει. Τώρα, μια γυναίκα να έρθει αντιμέτωπη με αυτό, γιατρέ μου, με αυτή την κακοήθεια, τι πρέπει να κάνει? Το πιο σημαντικό είναι να απευθυνθεί σε εξειδικευμένα κέντρα τριτοβάθμιας παροχής υπηρεσιών υγείας, σε μεγάλα νοσοκομεία που έχουν μονάδες αντιμετώπισης τέτοιων κακοηθειών, οργανωμένες ομάδες, διότι όπως καταλαβαίνετε, μια τέτοια κατάσταση δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί ούτε κάνοντας δύο ή τρία χειρουργία μισά, ούτε κάνοντας από την αρχή εκτεταμένες χημειοθεραπείες, οι οποίες μπορεί να οδηγήσουν σε άλλα προβλήματα. Άρα, το πρώτο πράγμα που έχει να κάνει αυτή η γυναίκα είναι να απευθυνθεί σε ειδικές ομάδες που υπάρχουν ευτυχώς πια στα μεγάλα νοσοκομεία της χώρας που ασχολούνται με το γυναικολογικό καρκίνο. Γιατρέ μου, ευχαριστούμε θερμά που ήσουν μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Ήταν ο κύριος Γιώργος Χίλαρης, γυναικολόγος, διευθυντής της δεύτερης κλινικής γυναικολογικής ογκολογίας του Υγεία. Και τον ευχαριστούμε θερμά για τα τόσο σημαντικά που μας είπε. Ευχαριστούμε, γιατρέ μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατρέ.